Πλευρά και ότι τα Ηνωμένα Έθνη σε τέτοιου είδους συναντήσεις περιορίζουν τη δράση τους κοινωνικού χαρακτήρα και μέσα από αυτές μπορεί στην τελική να επιτευχθεί και ο σκοπός που και τα ίδια τα Ηνωμένα Έθνη θέτουν ως στόχο τη συνεννόηση των πλευρών για να επιστρέψουν στην τραπέζα. Όχι, βεβαίως θα πρέπει να πω, αλλά αυτό που κρατώ είναι την τελευταία επίσκεψη του βοηθού Γενικού Γραμματέα για θέματα Ευρώπης του κ. Γιάνσα, ο οποίος έχει διαβεβαιώσει ότι το ενδιαφέρον του Γενικού Γραμματέα παραμένει ενεργόν έτσι ώστε να δημιουργηθούν οι απαραίτητες προϋποθέσεις για επανέναρξη του διαλόγου. Βεβαίως αυτήν την περίοδο δεν αναμένει κανένας την οποιανδήποτε εξέλιξη, δοθέντως ότι υπάρχουν εκλογές στην Κύπρο, στην Ελλάδα, στην Τουρκία. Εκείνον το οποίο θα πρέπει να ληφθεί υπόψη είναι αφενός η βούληση του Γενικού Γραμματέα ή η αποφασιστικότητά του, που θέλω να ελπίζω ότι θα εκδηλωθεί με τον διορισμό ειδικού αντιπροσώπου, όπως ο ίδιος σε πρότεινε, ή ειδικού ή απεσταλμένου, όπως δεν με ενδιαφέρει η ονομασία, και δεύτερον μια πρωτοβουλία από πλευράς Ευρώπης, την οποία και προωθώ, προκειμένου σε συνεργασία με τα Ηνωμένα Έθνη προκαταρκτικά και πρώτης έναρξης ενός νέου διαλόγου να αποφευθούν νέα τετελεσμένα που επιδιώκει η Τουρκία, και δεύτερον να προετοιμάσουν το έδαφος ώστε με συγκεκριμένες πρωτοβουλίες και σε συνεργασία με τα Ηνωμένα Έθνη η Ευρωπαϊκή Ένωση να διαδραματίσει έναν θετικό ρόλο προς την κατεύθυνση επίλυσης του Κυπριακού στη βάση πάντα των ψηφισμάτων των Ηνωμένων Εθνών, του ευρωπαϊκού κεκτημένου, που θα είναι προς όφελος του συνόλου των Κυπρίων, Έλληνο-Κυπρίων και Τουρκο-Κυπρίων. Κύριε Πρόεδρε, δεδομένου ότι οι εκλογές στην Τουρκία αναργούν, είναι τον Ιούνιο του 23. Πόσο σημαντικό στην Ελλάδα είναι το Μάιο και οι εκλογές στην Κύπρο τώρα δεν είναι τόσο. Είναι, πόσο σημαντικό είναι η προετοιμασία του εδάφους για να υπάρξουν οι συνθήκες επανέναρξης του διαλόγου? Τα έχω ήδη προαναφέρει. Το πρώτο στάδιο είναι η αποφυγή νέων τετελεσμένων, και το επόμενο στάδιο είναι, δηλαδή στο μέσο διάστημα μέχρι τις εκλογές, να προετοιμαστεί η Ευρωπαϊκή Ένωση σε συνεργασία με τα Ηνωμένα Έθνη, ώστε να παρουσιάσουν μια τέτοια πρόταση που, μη εκφεύγοντας των ψηφισμάτων των Ηνωμένων Εθνών, να μπορεί να αποτελέσει την κοινή βάση λύσης του Κυπριακού, και αυτά δεν είναι άλλα βεβαίως από τα ψηφίσματα των Ηνωμένων Εθνών, ώστε να εξευρεθεί μια λειτουργική και βιώσιμη λύση στο εθνικό μας πρόβλημα. Σας ευχαριστώ πολύ.